Μία από τις πιο ευχάριστες δραστηριότητες που μπορείτε να απολαύσετε με το νεογέννητο μωράκι σας είναι το baby swimming. Ειδικές πισίνες είναι έτοιμες να σας υποδεχτούν, εσάς και το μωρό σας, για υπέροχα απολαυστικά βρεφικά μακροβούτια. Always look on the bright side of life. Splish splash, I was taking a bath. Long about a Saturday night. Yeah, rub dub, just relaxing in the tub. Thinking everything was alright. Well, I stepped out. Τα παιδιά μπορούν να ξεκινήσουν από 6 μηνών, μπορούν βασικά να ξεκινήσουν από την πρώτη μέρα που θα γεννηθούν. Απλά δεν έχουμε πισίνες με τις προδιαγραφές για να ξεκινήσουν με το που θα γεννηθούν. Πρέπει να είναι η θερμοκρασία από τους 29,5 το κατώτερο σε θερμούς μήνες και να φτάνει μέχρι 32 βαθμούς όταν έχει κρύο καιρό. Χέρια, πόδια στην αυλή κι όλοι κάθονται. Ξεκινήσαμε να κολυμπάμε πριν από 2,5 εβδομάδες, όταν ήταν 8 μηνών. Και έχουμε κάνει 2 μαθήματα, από το τρίτο κάνουμε βουτιές και μακροβούτια. Και το θεωρώ πολύ καλύτερα από το να το πάω σε ένα παιδότοπο. Έχω δει εντωμεταξύ ότι δεν αρρωσταίνει ο Γιώργος. Επίσης παίζει πολύ μετά με τα παιδάκια εδώ μέσα στην πισίνα. Κάνει καλό και στην υγεία και στη κοινωνική του ζωή. Έχει γνωρίσει παιδάκια, δένεται και με ανθρώπους και με τη Φανή Χαλκιά την έχει αγαπήσει. Πολλοί παιδίατροι φοβούνται με το χλώριο για 6 μηνών μωρά. Και έχουν δίκιο, γιατί πολλές πισίνες υπερχλωριώνονται επειδή κάνουν μεγάλη χρήση. Μία baby-friendly πισίνα που έχει 60 μιλιγκράμμ ανά λίτρο χλώριο είναι σχεδόν αυτό που πίνουμε. Το συστήνω σε όλες τις μαμάδες ανεπιφύλακτα. Θεωρώ ότι είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να πάνε το παιδάκι τους να ασχοληθεί. Δηλαδή, ο Γιώργος πρώτα έμαθε να κολυμπάει παρά να περπατάει, να το πω έτσι. Μέσα στο νερό γυμναζόμαστε και οι δύο, αλλά πιστεύω ότι πιο πολύ γυμνάζομαι εγώ, γιατί κρατάω και 8 κιλά μωρό παιδί μέσα στην πισίνα. Τον βοηθάει στο να έχει αυτοπεποίθηση σε αυτά που κάνει, του αρέσει αυτό που κάνει, βλέπει ότι μπορεί και τις βουτιές που κάνει. Αυτό που μας αρέσει εδώ ότι έχει δομή το μάθημα, κάνουμε ασκήσεις που υπάρχει λόγος που τις κάνουμε και βελτιώνεται η επαφή με το νερό. Αντί να βάλουν το παιδί σε ένα relax και να βλέπουν μια ταινία και κάνουν κάτι μαζί, κάτι δημιουργικό μαζί, χαίρονται μαζί, διασκεδάζουν μαζί, φεύγουν όλοι χαμογελαστοί από εδώ μαζί. Πιστεύω το πιο σημαντικό από όλα είναι και η σχέση που μεταξύ μας δημιουργείται, μια έτσι, και εμπιστοσύνη, γιατί τον κρατάω, τον βουτάω κτλ. Αλλά είναι και ο χρόνος που περνάμε μαζί που είναι πολύ ουσιαστικός. Από τότε που γεννήθηκε, αισθάνομαι ότι τον βλέπω συνέχεια ότι είναι αμφίβιο, δηλαδή μέσα στο νερό συνέχεια, γιατί έχουν μάθει τα παιδιά μέσα στην κοιλιά της μαμάς τους. Επομένως, το πρώτο βασικό στοιχείο θεωρώ ότι είναι το νερό. Πάμε! Τι υπέροχες και τρυφερές εικόνες είδαμε. Μου βάλατε ιδέες, σκέφτομαι να πάρω κι εγώ το μωρό μου και να πάω κατευθείαν για baby swimming.